Το έθιμο της γυναικοκρατίας αναβίωσε και φέτος τη μονοκλησιά των Σερών. Το έθιμο το έφεραν οι Θρακιώτες πρόσφυγες και αποτελεί μια μακρινή ανάκληση του μητριαρχικού πνεύματος της πρωτόγονης εποχής που ήταν έκδηλο στη θρησκεία των Μικρασιατών της προϊστορικής εποχής. Το έθιμο είναι γνωστό και σαν γυναικοκρατία. Στην πραγματικότητα πρόκειται για μια ημέρα αφιερωμένη στην Μπάμπο, την πιο ηλικιωμένη γυναίκα. Τι Μπάμπο είσαι καλέ. Την ευχή μου αγάπη μου. Πολλά παιδιά να κάνετε. Μπάμπο, ήρθαμε να σε καλέσουμε να έρθεις στην καλύβα σου για να κάνουμε, να αναβιώσουμε το έθιμο, γιατί σήμερα είναι η μέρα σου. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και καλά. Να έχετε την ευχή μου, παιδιά. Να είστε γερά, να κάνετε πολλά παιδιά και εγώ εδώ είμαι. Να είστε γερά, συμπειρένα, να μην απομακρυνήσετε από τους άντρες σας. Τα μάτια σας 14, αγκαλίτσα μέχρι τα βαθιά γεράματα. Και τι να πω άλλο, να είστε γερά. Καλή χρονιά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οι γυναίκες που βοηθήθηκαν από τις υπηρεσίες της Μπάμπο, θέλοντας να εκφράσουν την ευγνωμοσύνη και την αγάπη τους, τη ραντίζουν με βρεγμένο βασιλικό και της δίνουν δώρα που είχαν συγκεντρώσει. Ύστερα την τοποθετούν πάνω σε ένα αμάξι κατάλληλα στολισμένο και τη γυρίζουν στους δρόμους του χωριού. Χρόνια τους πολλά, να είναι καλά, να είναι γερές, να είναι δυνατές στη ζωή τους, να μην φοβάται τη ζωή και να κάνουν πολλά παιδιά. Και ευχή είναι, τα παιδιά έρχονται με του Θεού την ευχή και θα τα βγάλουν πέρα μια χαρά, να μην φοβάται τη ζωή. Εγώ είχα καμιά δικαριά παιδιά και όλα τα πάντρεψε μια χαρά και καμιά πόσα εγγόνια έχω, τα ξέχασα και όλα 14. Σήμερα είναι η μέρα αφιερωμένη στο πρόσωπο της Μπάμπος, της γυρεότερης του χωριού όπως έχουμε πει. Αργότερα ονομάστηκε το έθιμο γυναικοκρατία. Υποτίθεται ότι της αποδίδονται όλες οι τιμές και όλες οι ευχαριστίες για όλο τον κόπο που καταβάλει τη χρονιά που μας πέρασε, είτε ξεγεννώντας κάποια παιδιά τα οποία τυχαίνει να φέρνουν στον κόσμο γυναίκες, είτε δίνοντας συμβουλές σε οικογένειες οι οποίες έχουν προβλήματα. Ο χορός του εθίμου ξεκινά από αυτό ακριβώς το σημείο, δηλαδή κατά την περιφορά της Μπάμπο, οι παντρεμένες γυναίκες ακολουθούν αυτή την πομπή χορεύοντας το ρυθμό της παραδοσιακής γκάιντας. Ευχαριστώ. Για σένα. Σας ευχαριστώ πολύ πολύ. Ελπίζω να σας αρέσουν. Μόνο μ' αρέσουν. Βενετσιάνο με τρόφι. Πάρα πολύ ωραία. Ναι, παιδί μου, αλλιώς θα πας μια χαρά. Τι προβλέπεις να είναι, αγόρι, αγοράκι το βλέπω να είναι. Έτσι. Δηλαδή, σε 4 μήνες θα έρθει όπου να είναι. Έτσι υπολογίζω. Από πού είναι η κοιλιά μου, από εδώ ή από εκεί? Από εδώ είναι. Από εδώ. Αγόρι, από εδώ είναι. Αγόρι, από εδώ. Κορίτσι είναι από εδώ. Όχι, τι ξέρεις εσύ. Και κάνα δυο που ξεγέννησα, ήταν τέλεια παιδιά. Τα κατάφερα μια χαρά με το όνομα του Θεού, γιατί πρώτο ο Θεός και στρέμαμε. Ξεκινάμε από εδώ, από το οίκημα του Συλλόγου, για να πάμε να παραλάβουμε την Μπάμπο από το σπίτι της, αφού είναι το τιμόμενο πρόσωπο. Εκεί θα μας κεράσει, θα πλύνει τα χέρια της με το σαπούνι που θα της προσφέρουμε. Τι σημαίνει αυτό, για ποιο λόγο γίνεται αυτό? Υποτίθεται ότι συμβολίζει το πλύσιμο των χεριών πριν την γέννηση ενός παιδιού, όπως κάνουν όλες οι μαμές. Είναι ουσιαστικά η ιδιότητά της είναι μαμή. Ναι, η Μπάμπο ήταν η μαμή. Από εκεί και πέρα θα τη συνοδέψουμε στην καλύβα που την έχουμε στημένη στην πλατεία του χωριού και θα μας κεράσει, θα μας δώσει τις ευχές της για υγεία, ευημερία, καλή σοδιά σε όλο το χωριό μας για τη χρονιά που μας έρχεται. Το γλέντι ανάβει και μεταφέρεται στην κεντρική πλατεία του χωριού μπροστά στο οίκημα των Αμαζόνων. Οι χωροί αυτοί χορεύονται μόνο από γυναίκες, ειδικά την ημέρα αυτή, και σε περίπτωση που τολμούσε άντρας να πάρει μέρος στο γλέντι, καταβρεχόταν με νερό από τις γυναίκες. Αυτό το έθιμο της γυναικοκρατίας είναι ένα έθιμο 100 χρόνων, έχει κλείσει έναν αιώνα περίπου.
το κρατάνε ζωντανό με ένα πολύ ωραίο τρόπο. Θα ήθελα να συγχαρώ εγώ τον πολιτιστικό σύλλογο Μονοκλησιάς, γιατί βλέπω κάθε χρόνο και με περισσότερο μεράκι διοργανώνουν την γυναικοκρατία και περισσότερος κόσμος επισκέπτεται το χωριό. Χρόνια πολλά σε όλους τους τηλεθεατές, χρόνια πολλά στη Μονοκλησιά και στην Άνω Καμήλα που γίνεται η γυναικοκρατία, ένα έθιμο πολύ παλιό του Δήμου μας πλέον, του νέου Δήμου Σερών. Εγώ κατάγομαι από ένα διπλανό χωριό από τον Προβατά και τα γνωρίζω πολύ καλά αυτά τα έθιμα. Από χρόνια ερχόμαστε στη Μονοκλησιά και παρακολουθούμε αυτό το έθιμο. Να ευχηθώ σε όλους να είναι καλά, με υγεία, χρόνια πολλά. Να ευχηθώ στις γυναίκες του χωριού μου, γιατί ξέρετε η καταγωγή μου είναι από τη Μονοκλησιά. Καλή επιτυχία στη σημερινή αυτή συνάντηση που έχει ξεκινήσει και έρχεται από πολύ βαθιά, έρχεται από την Ανατολική Θράκη. Από το πρωί ομάδα γυναικών με την Μπάμπο, γιατί είναι και προς τιμή της γονιμότητος αυτή η εκδήλωση σήμερα. Η Μπάμπο λοιπόν, το τιμόμενο πρόσωπο όλης αυτής της εκδήλωσης, είναι η Μπάμπο που ξεγεννούσε, είναι η Μπάμπο που φρόντιζε τις παντρεμένες, η Μπάμπο που συμβούλευε τις παντρεμένες για να έχουν μια ομαλή οικογενειακή κατάσταση. Αυτή λοιπόν τιμά σήμερα ο γυναικείος πληθυσμός του χωριού μας, τιμά την Μπάμπο. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά και μιας και είμαστε και εδώ στην Μονοκλησιά, να δώσω πάρα πολλά συγχαρητήρια στον τοπικό σύλλογο και σε όλους τους διοργανωτές αυτής της όμορφης, την διατήρηση της όμορφης παράδοσης, της γυναικοκρατίας που έχει ταυτοποιηθεί με το χωριό και με το νομό μας. Χρόνια πολλά στις γυναίκες, χρόνια πολλά στις ηλικιωμένες. Είναι η τιμή στην Μπάμπο, το γνωστό έθιμο των Θρακιωτών. Να τους συγχαρούμε όλους και όλες, κυρίως τις γυναίκες, για τη φροντίδα αυτή. Εξαιρετικά φαγητά, εξαιρετικό κέφι. Βλέπουμε κόσμο πολύ όλων των ηλικιών. Να πούμε χρόνια πολλά, να είναι καλά και του χρόνου. Υγεία και ευτυχία σε όλο τον κόσμο για το 2014. 2014 θετικά πράγματα να έχουν φέτος όλοι στη ζωή τους. Τις απογευματινές ώρες και μέχρι τα ξημερώματα της επόμενης ημέρας, το γλέντι και ο χορός μεταφέρονται μέσα στο οίκημα των Αμαζόνων, μακριά από κάθε αδιάκριτο μάτι ή από την παρουσία των ανδρών. Εκεί οι χοροί συνεχίζονται σε ένα ξέφρενο ρυθμό, συνοδευόμενοι από ελευθερόστομα τραγούδια και αστεία.